Τρέλα είσαι, σου λέω! Μα λέω και εγώ πόση πίεση πια δουλεύει και ακούγεται. Η γρήγορη μπροστά! Έτσι, πετούσα. Πολύ ωραία αλλαγή, μαγκά. Το νου σου έχει γραμμές. Μαλάκα μαλλιά μπήκαν όλοι. Πήγε λίγο χαλιά. Πήγε λίγο χαλιά. Γαμάτα. Σοβαρά. Ναι, στο λόγο μου. Φάνηκε ότι πήγε λεϊνές. Όχι. Όχι. Σου φάει και τα ιδέες. Τα είδα απ' την άλλη, χωρίς φάρο, τίποτα στα αρχίδια τους. Έχω τη λήψη εγώ, έτσι, εδώ μεταξύ είμαι υπεύθυνος. Είμαστε αργοί εμείς. Είμαστε αργοί! Εντάξει, την έχει τη δυνατότητα, πιστεύω. Χαμηλό κέντρο βάρους. Το βάρος στο κέντρο. Έχει κίνηση στο Εντάξει, σε normal πλαίσια. 5 αυτοκίνητα τώρα, γιατί 5 είναι έτσι. Άντε μέτρησε τα 2, 4, 6, 7. Τη πουτάνα. Είσαι μεγάλη πουτάνα. Ωχ, μαλακία θα κάνει μπροστινός σου. Τι έκανε, μαλάκα, δύσκολο πλατό. Αυτός. Ω, βρωμά. Το μύρισες? Τρέλα είσαι! Το είδες τι. Μαλάκα τι έκανε?